remember back in the 80s when I first heard electronic music. I knew back then this illegal computer sound was gonna be my car. My heart got hooked on 4x4 beats when House took this journey with Jack, Chicago, and Acid House. Εκοφαντικός θόρυβος πραγματικά. Εδώ. Είσαι μακριά Νικόλα, έλα πιο κοντά. Κομμεντής, μυρίζει τη βενζίνη. Εξωτικά μείγματα, καίει το εργαλείο, να μπορεί να αποδίδει αυτά τα άλογα που αποδίδει. Για να πάμε λίγο όλοι, σας παρακαλούμε πολύ πίσω. Γιατί κατά την εκκίνηση με τόσα βαριά λάστιχα πετάγονται πέτρες, πετάγονται πολλά πράγματα, μην κάτσετε ακριβώς από πίσω. Ευχαριστώ που γράφετε. Πολύ δύσκολο στο χειρισμό αυτό το αυτοκίνητο, σε μια πρόσφυση δεν μπορείς να καταλάβεις πως είναι ο οδηγός μέσα. Έτσι να κάτσει μια φορά, είναι όλο το μοτέρ πουστά ο άξονας από πίσω, δεν βλέπεις τίποτα. Δύσκολο πράγμα και το βλέπω γλιστράει, προσπαθεί να διορθώσει σε ένα αυτοκίνητο που δεν έχει ιδιαίτερα τιμόνια. Έχει μάθει να πατάει σε πίστες πολύ υψηλής πρόσφυσης με κόλλα. Δύσκολο εγχείρημα και το κάνει για σας, για να το χαρείτε. Κανονικά με τις 16άδες, τετρακίνητο και πισωκίνητο. Έτσι ακριβώς ξεκινάει ο αγώνας μετά από το show. Δύο αυτοκίνητων αφήσας. Στην δική ομάδα κρίσεων, την SP Transport για τη βοήθεια. Πολύτιμη βοήθεια λοιπόν όλοι για να γίνει αυτό σήμερα εδώ. Και ξεκίνησαν τα φορμουλάκια. Πολύ χαρακτηριστικός ο ήχος. Είναι να πούμε ότι ένας από τους οδηγούς στα φορμουλάκια, επειδή δεν τους έχω μπροστά μου, είναι ο Αθανάσουλας. Εξαιρετικός οδηγός. Ο καλύτερος οδηγός που στο παρόν έχει ενεργεία σε ράλι, κομμάτια κτλ. Έτσι ακριβώς μας έχει κάνει πολύ περήφανος σε διάφορους αγώνες. Έτσι ακριβώς. Πάμε το σκάσιμο σου. Χαίρομαι. Ο Νίκος τώρα οδηγάει μόνο σκούτερ από ό,τι βλέπω τελευταία. Έτσι ακριβώς. Κάτι έπαθε το ένα το φορμουλάκι, καθυστερούμε λίγο την εκκίνηση. Α, δεν το πιάνει το χρονόμετρο, οκ. Είμαστε έτοιμοι λοιπόν. Το πράσινο το φορμουλάκι στα αριστερά μου έκανε και στον ωραίο το χρόνο. Πάει για χρόνο, προσπαθεί τώρα, πιέζει και θα τα καταφέρει να κάνει κάτω από 59. Νομίζω ότι θα τα καταφέρει. Πάρα πολύ καλός. Πολύ ωραίες διορθώσεις. Βλέπετε ότι δεν είναι εύκολη υπόθεση η οδήγηση μιας τέτοιας κομμάτινης φόρμουλας. Ακόμα και σε
αλλαγές, φοβερά φεγγαρίζουν, ένα πάρα πολύ καλό οδηγός της παραπολούσης πράσινης φόρμουλας. Αντίστοιχα και ο Έμερος οδηγός της Καρτής. Αλλά σε κάτι να δούμε, νομίζω να πάει για 58. Πιο μεγάλη διαδρομή και όντως πηγαίνει με 58-54 λίγο για το φορμουλάκι. Πολύ καλός χρόνος. Αν αναλογιστείτε πόσο στοιχίζει μια τέτοια φόρμουλα. Ο οδηγός στον αριστερό διάδρομο λέγεται Βάσελης. Για να τους δούμε λοιπόν. Πιο μικρά φορμουλάκια, πιο συμμαζεμένα. Διαφορετικά από τα άλλα. Έτσι ακριβώς. Πιο χαμηλά βέβαια, πιο κοντά στο έδαφος. Σε σχέση με τα προηγούμενα. Για να δούμε τι χρόνους θα κάνουν. Ενώ η γιγαντοοθόνη παίζει και μπλοκ σε ένα από τα περάσματά του. Έχει πάρει θέση ήδη το Range Rover του Terry Grant. Έτσι ακριβώς. Θα δούμε ένα δυνατό χειροκρότημα και για τις κοπέλες μας. Να τις ευχαριστήσουμε. Κάνετε το λίγο γιατί τους ολοκληρώνουμε το πρόγραμμα. Μας ομορφαίνουν τον αγώνα. Δυνατό χειροκρότημα για τον Terry Grant λοιπόν. Θα σας πούμε δύο για τον Terry Grant. Απλά στα μάξια στο πλάι λέει ότι το ελληνικό κοινό είναι το καλύτερο. Αυτό φτάνει. Γουστάρει την Ελλάδα full. Θα μας πείτε και μια μικρή έκπληξη σε λίγο. Σε 2-3 λεπτάκια λοιπόν θα είναι έτοιμος ο Terry Grant. Όλο κάτι ετοιμάζεται Terry Grant. Για να δούμε λοιπόν το Terry Grant. Ένα αυτοκίνητο βαρύ και πολύ ψηλό για αυτά που κάνει. Όπως καταλαβαίνετε θα σταματάει μπροστά σας και δεξιοτέχνης οδηγός, μοναδικός showman, έρχεται και σε εσάς. Για τις δύο ρόδες ή όχι. Θα ευθυγραμμίσει το αυτοκίνητο τώρα μάλλον, στη ράμπα. Να το χειροκρότημα, το ζητάει και το ξαναζητάει. Συνεργαστείτε ρε παιδιά. Έχει και παρκτρόνικα από ό,τι βλέπετε. Σταμάτησε όπως έπρεπε. Το παρήγγειλε full extra από την αντιπροσωπεία. Ζήτησε και την έκδοση που πάει στις δύο ρόδες. Για να δούμε αν του δώσαν τη σωστή. Πάρα πολύ καλός. Βλέπετε αριστοτεχνικές διορθώσεις.
Στρίβει κιόλας, είναι πάρα πολύ δύσκολο αυτό που κάνει. Με ένα αυτοκίνητο που είναι πάρα πολύ βαρύ. Σίγουρα έχει μετατροπές, σίγουρα έχει ραμμένο διαφορικό για να μπορεί να κάνει αυτό το πράγμα που κάνει με τον έναν τροχό στον αέρα. Αλλά είναι φανταστικός. Φαντάζεσαι να κυκλοφορήσει στην Αθήνα έτσι? Εγώ δύσκολα, δεν είναι ίσως. Πάμε με ένα χειροκρότημα, σας ακούει, να είστε σίγουροι. Κάνει φοβερά πράγματα ο φίλος. Φοβερός και τρομερός, πάει να ξύσει και τον καθρέφτη του εδώ. Το νου σου τέρι και το άλλο το αυτοκίνητο δικό σου είναι. Φοβερός! Δυνατό χειροκρότημα! Ελπίζω αυτό να το καλύπτει η εγγύηση. Συνεχίζει ο Τέρι, τριφτάρει, φλικάρει, αυτό το πολύ βαρύ αυτό. Βλέπετε, έρχεται αυτό το χειροκρότημα, αυτό πληρώνει αυτός ο άνθρωπος. Σας ευχαριστεί πολύ, και να το δούμε. Δεν φοβάται να πει περισσότερες. Με οδηγό τον Τεριγράν. Εκεί δεν έχει κερκίδα, λέτε. Α, θέλει να μας κάνει αυτή την εντυπωσιακή όπιστε, τεκίνημα. Για σας πετάει τόσο κοντά από τα μάτια. Διάφορα αυτοκίνητα μέσα στον χώρο, όλα θέλουν το χειροκρότημα, όλα το αξίζουνε. Βλέπετε το ζητάκι τα κορίτσια, το διασκεδάζουν και εκείνοι, το διασκεδάζουμε και εμείς. Λίγο ησυχία. Κλείσε ρε ρίχτε τη μουσική. Για κοιτάξτε τι φοράει.
πολλές ξένες συμμετοχές. Θα γίνει μονός, θα πρέπει να ρίξει κανένας. Βλέπετε τώρα, ένα αντιγράμμα λίγο πιο εντυπωσιακά. Ας χειροκροτήσουμε τους οδηγούς εδώ που βλέπουμε τώρα και δεν το βλέπουμε. Για να μας χαρίσει καφέ και δέρμα. Και τους οδηγούς του. Μες 15 κοιμάται φωτιά. Κατεβαίνει ο οδηγός του και ανεβαίνει πάνω στην οδοθήνα. Δυνατό χειροκρότημα. Δεν ξέρω αν το βλέπει να το γυαλτώ. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ το πάτσι. Να είναι καλά. Βλέπετε στο κινητό. Ο Βερός και τρομερός είναι το άλλο στόμα του το βιολί του. Να βγει με τις άντες μου φαίνεται. Βγαίνει και αυτός ο οδηγός. Δώστε του ένα δυνατό χειροκρότημα για το Σέγγες. Νομίζω συσταθήκαμε πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ όμορφα τα παιδιά. Πριν ξεκινήσει ο αγώνας, φοβερά και τρομερά περάσματα από φοβερούς και τρομερούς οδηγούς. Πρέπει να πάμε στους πράσινους. Απλά θα βλέπουμε τον ένα, θα βλέπουμε τον άλλο. Να μιλήσουν από μόνες τους, δεν έχουν αφήσει λάστιχο για λάστιχο οι δύο οδηγοί. Μπορούν να είναι και αποτελεσματικοί και γρήγοροι αλλά και θεαματικοί. Το έχουν αποδείξει και από όλα τα βίντεο που έχετε δει ανά καιρούς. Φοβερός και τρομερός Ανδρέας Μπάκερουντ. Δυνατό χειροκρότημα με ένα φανταστικά προετοιμασμένο ΜΚ2 Escort. Καμία σχέση με την ηλικία της καρότσας. Φοβερό και τρομερό αυτοκίνητο. Να ξαναπούμε ότι γράφει χρόνους τετρακίνητο. Ενώ διαδρομές, δηλαδή το σύνολο από την αριστερή και τη δεξιά διαδρομή για τον κάθε οδηγό, αυτός που έχει το λιγότερο χρόνο και στις δύο διαδρομές θα περάσει στην επόμενη φάση. Καλή επιτυχία στον Χρήστο Χατζαρά. Ένα χειροκρότημα και για τους δύο. με στέλνουν ελάστικα από ό,τι καταλαβαίνω. Δεν ήταν... Τώρα έρχεται ο ένας και μοναδικός που μπορούσατε πριν. Ανδρέας Μπάκερουντ με το κτηνόδο στο ΜΚ2. Ένα S14 πάλι το εξωτερικό ακριβώς από πίσω. Ο δικός μας Λιόντης. Δώστε ένα χειροκρότημα στον Έλληνα οδηγό. Επίτηδες και μόνος του να εισπράξει παραπάνω χειροκρότημα. Τέτοια κάνει και μας τρελαίνει. Ένα ακόμα S14. Όλες οι επιδόσεις το θυμόμαστε και από χθες και από σήμερα. Δυνατό χειροκρότημα. Είναι ο Άντα Μέλτερ. Ενώ μπροστά περνάει τώρα ο Θανάσης Σύστρας.
αριστερά. Ας ελπίσουμε ότι θα περάσει ο δικός μας οδηγός. Ένα κοινωνικό για το πρώτο ζευγάρι σήμερα. Πάμε! Έχει δύσκολη αποστολή ο Έλληνας. Παρ' όλα αυτά, ευχόμαστε για το καλύτερο. Είμαστε έτοιμοι για εκκίνηση. Και φεύγουμε. Καλύτερη εκκίνηση από το S14. Νομίζω ότι είναι σχεδόν μαζί. Έχει ένα ελαφρύ προβάδισμα ο αριστερός διάδρομος. Συντηρητική οδήγηση για να βγάλουν χρόνο, όπως βλέπετε. Δεν θέλω να ρισκάρουν παραπάνω. Πάρα πολύ καλός ο ξένος οδηγός. Πολύ αποτελεσματικό αυτοκίνητο. Μας το έδειξε όλο το Σαββατοκύριακο. Είναι μια δύναμη που πρέπει να την προσέξεις. Έχει μπει ήδη στον πρώτο τετράγωνο. Έχει ήδη μια απόσταση των 4-5 δευτερολέπτα με τον Λιώτη, ο οποίος κάνει ό,τι καλύτερο μπορεί. Έφτασε στο τελευταίο εμπόδιο ξένος. Όπως είδατε, έριξε δυστυχώς το δεύτερο τετράγωνο στο εμπόδιο. Σημαίνει ότι θα έχει κάποια δευτερόλεπτα ποινής. Τερματίζει πρώτος ο ξένος σε 1-0-3 και περιμένουμε και το δικό μας Λιώτη να τερματίσει το 1-0. Φοβερός χρόνος για το ξένο οδηγό, βλέπετε το πανηγυρίζει κιόλας, το 1-0-3 είναι εξαιρετικός χρόνος. Καλύτερη εκκίνηση μάζεψε λίγο στην γραφεία του Κοινώδης V8 του Μπόξη. Μικρό πλεονέκτημα για τον Χρήστο τον Κατσάρα. Πάμε δυνατά! Πάμε Χρήστο! Φοβερός και τρομερός ο Χρήστος Κατσάρα. Βγείτε λίγο Κατσαράς. Φοβερός και τρομερός. Μπράβο ρε Χριστάρα. Στο ίδιο και τα δύο αυτοκίνητα, σχεδόν το ίδιο. Δεν πρέπει να κάνει λάθος ο Χρήστος. Έχει διαφορετική γραμμή όμως ο Μπάξ. Ο Χρήστος. Για να δούμε. Στο ίδιο σημείο. Και φοβερό αυτοκίνητο, φοβερό μοντέλ. Για να δούμε εδώ. Πολύ κοντινή. Μπάξ σταματάει τα χρόνια. 63 δέκατα του δευτερολέπτου. Είναι πολύ εύκολο να καλυφθούν στο δεύτερο. Λίγο καλύτερη κίνηση από τον Μπάξ αυτή τη φορά. Στα πίσω, νομίζω ότι κινείται λίγο. Ναι. Αλλάζουμε το έκανε ένα μικρό λαθάκι εδώ, δεν θα τους αρχίσει ιδιαίτερα όμως. Μεγαλώνει το πλεονέκτημα του Μπάξη. Πολύ καλός ο Χρήστος, αλλά πλέον το προβάδισμα του Μπάξ είναι αρκετά μεγάλο. Και πάμε για το δεύτερο γύρο. Πολύ καλό ξεκίνημα και από τους δύο. Πάμε να δούμε λοιπόν η μάχη του Έλληνα οδηγού. Φερεθήκαμε λίγο με το αποτέλεσμα του Χρήστου. Νομίζω ότι τα αυτοκίνητα είναι σχεδόν μαζί. Έχει ένα ελαφρύ προβάδισμα ο ξένος οδηγός. Ελπίζω να διατηρήσει και αυτό το προβάδισμα. Έκανε ένα λάθος δυστυχώς εκεί ο Αποστόλης. Ένα φώτο. Ευρύνει το αποτέλεσμά του ο ξένος οδηγός. Για να δούμε, μας ενδιαφέρει το άθροισμα των δύο διαδρομών.
είναι ό,τι καλύτερο μπορεί να διορθώσει. Νομίζω ότι η διαφορά δεν είναι πάνω από 2 δευτερόλεπτα το σκηνάκι. Την κάλυψε τη διαφορά ο ξένος οδηγός της εκκίνησης και με το παραπάνω. Είναι πολύ τεχνικός και σιωπηλά γράφει χρόνους με αυτού του τύπου την οδήγηση, με αυτό το στυλ. Και αν δεν κάνει και λάθος, δεν βλέπω να έχουμε ελπίδες για το κρύας. Όλα αυτά, σύσταση στο μαλέτη. Ανοίγεται όμως λίγο παραπάνω, στο καλύτερο και παραπάνω από το κανονικό, μας έχει χρόνο. Βλέπετε με ποιο τρόπο το διαχειρίζεται, όσο πιο γρήγορα μπορεί. Έκανε ένα λάθος εδώ, δεν νομίζω να είναι αρκετό βέβαια. Τερματίζει ο ξένος με χρόνο 1.04.92. Βλέπουμε και το Θανάση στο 1.10. Να σώ ότι όλοι θέλετε χτύπηκα, έτσι. Έτσι. Φύγανε λοιπόν. Για να δούμε. Πάρα πολύ καλό σατάς στο πρώτο κομμάτι, παρόλη τη διαφορά της υποδύναμης. Είναι κοπίον το πέρασμα μέχρι στιγμής. Μπράβο στον Τάσο. Άντε να κάνουμε λίγο 3 στα 4. Μικρό ελάχιστο πάδισμα από το άρθρο 4. Είναι αυτή η οδήγηση πολύ αποδοτική που κάνει. Για να δούμε. Έκανε ένα μικρό λαθάκι στην έξοδο του εμποδίου ο Τάσος. Το εκμεταλλεύει ο ξένος. Η διαφορά είναι μικρή, Για να δούμε. Ο ξένος παλεύει και ο Τάσος, Μαρισκαρίσκα. Πρώτος ο ξένος στο εμπόδιο. Για να δούμε, πολύ κοντά ο Τάσος όμως πάντα. Με λίγο γκάζι. Εξαιρετικός όμως και ο ξένος. Λίγο περίπου. Πρώτο ο ξένος, 1.360, 1.0. Τι σημαίνει αυτό? Τελικά αρχίζω να πιστεύω στα θαύματα. Για να δούμε. Το χρονόμετρο πρέπει να γράφει κανονικά, όμως δεν του έδωσε κάποια ποινή. Θα δείξει στο τέλος. Ο χρονόμετρο ξεκινάει να το περάσει από το πρωτοκίνητο. Θα δώσω την ποινή επειδή ξεκινήσει αμέσως. Για να δούμε. Λαθάκι για τον Μπάγκερ εκεί. Μπράβο και Χρήστο, εξαιρετικός. Για να δούμε. Στη συγκεκριμένη μάχη τα μάτια μας πρέπει να είναι στο χρονόμετρο κυρίως. Δεν μπορούμε να κάνουμε άμεση σύγκριση οπτικά. Για να δούμε. Μπάγκερ δεν έχει κάνει λαθάκι. Τερματίζει ο Χρήστος στην προπόνηση, αλλά δεν πτωείται. Για να δούμε. Φοβερή μάχη και αυτή. Φοβερή εγγύηση για τους δύο. Λίγο καλύτερο από την δύο. Είναι πολύ μικρή διαφορά τους από το πρώτο πέρασμα. Όλα θα κρυφθούν εδώ, σε αυτό το πέρασμα. Εγώ την εντύπωση ο Σαΐτας προηγείται ελαφρώς. Για να δούμε, μακάρι. Ελαφρύ προβάδισμα, όντως, ο Χρήστο. Ναι.
Έτσι είναι, έτσι Και είναι. δικαιολογία, δηλαδή ας πούνε, έχασα το Σόλμπεργκ. Μη είναι ακόμα και η ήττα από ένα τέτοιο οδηγό. Περιμένει να στεθεί ο Τάκο λίγο καλύτερα. Αυτός είναι ένας τρόπος να ξεγελάσουν λίγο τα χρονόμετρα, να περάσουν το φωτοκύτταρο με περισσότερα χιλιόμετρα, άρα να κλέψουν λίγο χρόνο. Αλλά έχουμε έμπειρους κριτές μέσα στην πίστα. Για να δούμε. Απίστευτη εξέλιξη. Το χρονόμετρο του Σόλμπεργκ Έγραψε, έτσι ακριβώς ξεκίνησε να γράφει. Απίστευτη εξέλιξη. Έφτασε να πάει στο Σόλμπεργκ, τώρα πρέπει να τα δώσει όλα για όλα. Βλέπετε, είναι πολύ κοντά βέβαια. έχει πάρει Ο Σόλμπεργκ δεν έκανε κάτι. πραγματικά ήταν για να δούμε. Καλύπτει την απόσταση. Ακούτε το αντιλάγκ από το εύω του Έλληνα. Πολύ δυνατή συμμετοχή του αντιπάλου του, μη σας μπερδεύει το απλοϊκό στο μάτι αυτοκίνητο. Είναι πάρα πολύ δυνατός. Έτοιμοι λοιπόν για την εκκίνηση και φεύγουνε. Πιο καλό στην ευθεία ο Πάνος και ο Κύρκος και χαιρόμαστε. Ξεκίνησαν με μια μικρή διαφορά. Έχει μια αρκετή διαφορά ο Πάνος ο Κύρκος. Ξεκίνησαν τη διαφορά όμως τώρα. Παρ' όλα αυτά έκανε νομίζω καλύτερη κίνηση. Νομίζω ότι μεγαλώνει λίγο το πλεονέκτημα του Πάνου. Μας μπερδεύει όταν τα αυτοκίνητα δεν ξεκινάνε μαζί. Ανοιχτή γραμμή δυστυχώς εκεί στο εμπόδιο. Και μαζεύει τη διαφορά το Ιμπρέζα που ήταν λάθος στο μέχρι στιγμής. Φτιάξαμε τον Πάνο, ήταν λάθος όλο το Σαββατοκύριακο. Ξαναμαζεύει τη διαφορά μας με πάρα πολύ όμορφη κίνηση ο Πάνος. Αριστοτέλης ο δικός. Είναι κοπείο το πέρασμα, αυτή ήταν η διαφορά του στην κίνηση. Για να δούμε, ένα μικρό σχεδόν το Πάνο, δυστυχώς. Το Ιμπρέζα είναι υπολοιματικό, βλέπετε, πατήσει με 1-0-1. Για να δούμε, είναι έτοιμοι και οι δύο. Καλή επιτυχία στον Έλληνα αγωνιζόμενο. Δεν ξεκινάει. Τι απόσταση τώρα, για να δούμε. Για να μας το freestyle ο Δημήτρης ο Καταδαμίνος, και έχει πολύ ανοιχτή γραμμή βέβαια. Ο Φούρνος πηγαίνει εξαιρετικά μέχρι στιγμής. Κάλυψαν και τα μεγάλη απόσταση, λάθος του Καταδαμίνου. Ο Τόραν είναι υποδειγματικός και δείτε πώς έχει καλύψει την απόσταση για να τερματίσει πρώτος με χρόνο 1 λεπτό και 40. Αυτό εξπακούεται, νομίζω είναι αυτονόητο. Για να δούμε, απειλά και από τους δύο. Λίγο καλύτερος ο Κύρκος στην κίνηση. Καθόλου φυσιολογικό, είναι όνομο το μάξιμο. Πολύ καλός χειροκρότης όμως, δυνατό χειροκρότημα, μπράβο του. Μικρό πλεονέκτημα για τον Κύρκο. Για
Και μπλοκ με το Fiesta. Πολύ ωραία. Δεν βλέπει, είναι 800 χρονών άνθρωπος. Για πάμε λοιπόν. Σόλμπεργκ, ο ένας και ο μοναδικός και πάρα πολύ δυνατός αντίπαλος, ο Στέφενς αν θυμάμαι καλά. Εγώ τώρα θα τον βουλώσω, θα κάτσω να απολαύσω τον Σόλμπεργκ, με συγχωρείτε πάρα πολύ. Ένα μικρό λάθος εδώ από το φίλο μας. Σώμα και Στέφενς, εξαιρετικός οδηγός. Μπράβο Στέφενς. Με τη σκοτσέζικη σημαία. Να δούμε, στείνονται καλύτερα από την προηγούμενη φορά. Χαίρομαι. Είχε μια μικρή απόσταση. Εν πάση περιπτώσει, πάμε να δούμε ξανά τη μάχη. Και ξεκινάμε. Έχει πάλι απόσταση το Evo 10.
μια χάρη αγωνίας και θεάματος, να ξεκινήσουν ταυτόχρονα, να δούμε πραγματικά την τελευταία μάχη όπως της αξίζει. Πάμε να τα απολαύσουμε. Solver και Doran για την πρώτη και δεύτερη θέση της τετρακίνητης κατηγορίας. Οι καλύτεροι οδηγοί, οι πιο γρήγοροι, με τους καλύτερους χρόνους. Έβασα για το κεφάλι ο Doran, δεν πειράζει. Πάμε να τους απολαύσουμε όπως και ξεκινήσανε. Ότι είναι ικανός καλύτερους χρόνους. Τώρα με την υγρασία της νύχτας και με τη σκόνη και με την νύχτα που δεν βλέπουν τα σοβαρά σημάδια. Είναι τρομερή. Δεν πάρα πολύ μικρές. Και και άλλους συναθλητές του. Μπράβο και στους δύο. Και ο Doran, ένα δυνατό χειροκρότημα για τον Doran, φοβερός και τρομερός. Συγχαρητήρια λοιπόν και στον Doran. Σας πετάει και τα νάτια του ένας κόσμιος πρωταθλητής. Πού αλλού θα τον ζούσατε αυτό, πείτε μου πραγματικά. Πού αλλού. Μπράβο και ξανά. Πέτρε Solver. Θέλει να του δώσει συγχαρητήρια και ο Doran. Very small difference in times. Congratulations to both of you. Thank you very much. It's been an honor to have you here. Πάμε να δούμε μέσα το Solver. Δεν ξέρουμε τι θέλει να κάνει. Να τον πανηγυρίσει μάλλον. Θέλει να πάει γύρω στον κόσμο να χαιρετήσει. Σαν να έξω από το αυτοκίνητο η Solver, δεν τον νοιάζει τίποτα. Ο πρώτος, ο καλύτερος χρόνος που μας πέρασε. Ευχαριστούμε πολύ. Συγχαρητήρια που λέμε τον διασκεδάζει πάρα πολύ. Και πώς πέτσινε. Απίστευτη, πραγματικά. Σας βλέπω και τις επιλήξεις. Αυτό είναι το ευχαριστώ για όλους εσάς που μείνατε μέχρι αργά.